Είστε υπέρ της εισόδου της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ναι. Πιστεύετε ότι θα υπάρξει κάποια στιγμή που θα έχουμε κοινά βιβλία ιστορίας? Νομίζω ότι θα ήταν μια αξιόλογη προσπάθεια. Απλά στα βιβλία που έχει ο καθένας, οι Έλληνες τα δικά μας βιβλία, οι Τουρκοί τα δικά τους βιβλία, να γινόταν μια προσπάθεια ενός κοινού βιβλίου όπου ένα ιστορικό γεγονός ή ιστορικό φαινόμενο να είχε τις δύο αφηγήσεις, τις δύο πλευρές. Έτσι ώστε τα δικά μας παιδιά να έβλεπαν τι λένε οι Τούρκοι για την Ελληνική Επανάσταση ή για την Μικρά Ασία και τούμπαλιν. Αν εκλεγείτε, θα ορκιστείτε? Όχι, δεν θα ορκιστώ. Και γενικά πιστεύω στο χωρισμό της Εκκλησίας από το κράτος. Να βγάλουμε και τα εικονίσματα από το σχολείο. Φυσικά. Λοιπόν, σε κανένα ευρωπαϊκό σχολείο δεν υπάρχουν εικονίσματα. Σε κανένα ευρωπαϊκό σχολείο δεν είναι υποχρεωτική η πρωινή προσευχή. Και σε κανένα ευρωπαϊκό σχολείο δεν είναι υποχρεωτικός εκκλησιασμός. Ωστόσο, εγώ θα σας πω τώρα για τη συγκεκριμένη γενοκτονία των Ποντίων. Το Ελληνικό Κοινοβούλιο την ψήφισε, και των Αρμενίων και των Ποντίων. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η ιστορική επιστήμη είναι υποχρεωμένη να δεχθεί την πολιτική απόφαση. Την απόφαση που παίρνεται για λόγους που έχουν να κάνουν με τη μνήμη των ανθρώπων, με την αναγνώριση της μνήμης αυτής. Για πολιτικούς λόγους είναι υποχρεωμένη η ιστορική επιστήμη να δέχεται τις αποφάσεις των Εθνικών Κοινοβουλίων και μάλιστα να τιμωρούνται όσοι έχουν διαφορετική άποψη στηριγμένη σε ντοκουμέντα.